Καλημέρα, γιατί εμείς μετά τις μία. Εμείς στο χωριό μας μετά τις μία λέμε. Καλημέρα λέμε εμείς. Συγχαρητήρια, coach. Συγχαρητήρια, Γιώργο. Μια δεύτερη θέση που πέρασε από χίλια κύματα, θα έλεγα, αλλά τελικά κατακτήθηκε, έτσι. Δεν νομίζω ότι πέρασε από χίλια κύματα. Για μας δεν απλώς ένα κακό αποτέλεσμα την προηγούμενη Κυριακή μας έφερε σε αμφισβήτηση. Νομίζω ότι καθ' όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος και μέχρι και νομίζω προς το τέλος δεν αμφισβητήθηκε ποτέ ότι η ομάδα είχε και την ποιότητα και τη δυναμική να κατακτήσει μία από τις δύο πρώτες θέσεις. Μην ξεχνάμε ότι πριν από 5 αγωνιστικές, περίπου 6 πριν από το τέλος του πρωταθλήματος, διεκδικούσαμε και την πρώτη θέση ακόμα. Ναι. Άρα για μας ήταν πιο φυσιολογικά τα πράγματα. Κάποιοι ανησύχησαν, εμείς δεν ανησυχούσαμε ούτε για το χθεσινό παιχνίδι, με τη λογική ότι ξέραμε ότι αν η ομάδα μας είναι αποδώσει αυτό που μπορεί, έχει τη δυνατότητα και μάλιστα με άνεση, και αυτό ίσως να είναι, να φανεί λίγο υπεροπτικό, δεν είναι όμως έτσι, ήταν εύκολα τα πράγματα για μας. Γιώργο, θεωρώ αποδείχτηκε. Γιώργο, ήταν μια ομάδα που πέρυσι πήγε στην πιο δύσκολη περίοδο. Πολλοί πίστευαν ότι η ομάδα δεν έχει ελπίδες για παραμονή, όμως εσύ τα κατάφερες. Καν θυμάμαι καλά, δεν έπαιξε και play-out η ομάδα στο τέλος, έτσι. Ναι, είναι γεγονός, το θυμηθήκαμε χθες, ναι, πριν από το ξεκίνημα του παιχνιδιού, ναι, ότι πέρσι τέτοιες μέρες ήμασταν όλοι μια... Μάλλον προσπαθήσαμε την ώρα που πήγα να γίνουμε μια μεγάλη, να κάνουμε μια μεγάλη αγκαλιά, η οποία μέσα θα έχει ένα στόχο να σωθεί η ομάδα. Νομίζω ότι το πετύχαμε. Οι ώρες ήταν πολύ πιο δύσκολες πέρυσι τέτοιο καιρό, γιατί η ομάδα θα έμπαινε σε άλλους δρόμους. Την φετινή χρονιά, μάλλον τελειώνοντας η περσινή χρονιά με αυτό το επίτευγμα, γιατί σχεδόν η ίδια ομάδα ήταν που φέτος κατάφερε να είναι μια νίκη πριν την Α1, έτσι. Γιατί μια νίκη πριν την Α1 είστε. Έτσι λένε τα νούμερα και οι αριθμοί. Τώρα, μπορεί και να είναι ένα παιχνίδι, θα πάμε να το διεκδικήσουμε. Από εκεί και πέρα δεν παίζουμε με αυτό σκοπό την επόμενη κατηγορία. Το ξαναλέω, αν και τώρα δεν χρειάζεται να το πεις σε κανέναν ποδοσφαιριστή, σε κανέναν φίλαθρο, σε κανέναν παράγοντα, ότι είναι υποχρέωση πλέον του καθενός που συμμετέχει σε αυτή την ομάδα να το διεκδικήσει. Coach, να κάνω εγώ μια ερώτηση. Είσαι στην ομάδα από την περσινή χρονιά, έτσι. Ούτως ή άλλως είχες αναλάβει 4-5 αγωνιστικές πριν το τέλος, αν θυμάμαι καλά και δεν κάνω κάποιο λάθος. Η ομάδα, η περσινή με τη φετινή, στο ρόστερ νομίζω δεν έχει αλλάξει πολύ. Έχουν 3-4 παιδιά έχουν έρθει επιπλέον. Σωστά? Ναι. Ναι. Πέρσι πάλεψε για την παραμονή της. Φέτος είναι μια ανάσα από την Α1. Τι άλλαξε η ψυχολογία? Πού οφείλεται αυτό το πράγμα? Πέρσι όταν η ομάδα πλέον σώθηκε και μετά, ο πρόεδρος μου έθεσε με έβαλε απέναντι σε μια κατάσταση την οποία δεν μπορούσα να αρνηθώ. Επιτακτικά μου ζήτησε να μείνω. Εγώ δεν είχα σκοπό να συνεχίσω. Ερχόμουν από μια προβληματική ψυχολογική κατάσταση λόγω μιας απώλειας συγγενικού μου προσώπου. Αυτό όμως, και τον ευχαριστώ ιδιαίτερα και τον πρόεδρο και τον κύριο Πασπαλά, που μου έδωσαν τη δυνατότητα να δουλέψω τη συγκεκριμένη χρονική περίοδος, γιατί ήταν και ψυχοθεραπεία για μένα. Αλλά στο καλοκαίρι τους είπα δύο πράγματα, ότι
Αν θα παραμείνω στην ομάδα θα μείνω μόνο με έναν στόχο. Να έχει η ομάδα στόχο. Δεν είναι αν θα αλλάξει κατηγορία, αλλά θα πρέπει να έχει στόχο. Και τελικά τα καταφέρατε και μάλιστα χωρίς να είστε το φαβόρι, έτσι. Βέβαια, ήταν λίγο πολύ αναμενόμενο να βγει πρώτη με το ρόστερ που είχε. Ναι. Να πω μόνο λίγο το... οι Πολύχνοι δικαιούταν από όλες τις πλευρές, ήταν πιο οργανωμένοι διοικητικά, ήταν πιο έμπειροι σαν ομάδα, ήταν μια ομάδα που το ήθελε με κόσμο. Νομίζω ότι η αποτύπωση του βαθμολογικού πίνακα στο τέλος της χρονιάς ήρθε με απόλυτη δικαιοσύνη. Δηλαδή, απλώς με διαφορετικά χαρακτηριστικά η κάθε ομάδα διεκδίκησε αυτό που μπορούσε μέσα στο γήπεδο. Αυτό που ήθελα όμως να πω προηγουμένως ήταν το μεγάλο κέρδος για τον Ιωνικό δεν είναι ότι η ομάδα τερμάτισε σε αυτή τη θέση ή διεκδικεί την επόμενη εβδομάδα, τη μεθεπόμενη, μια άνοδο στην παραπάνω κατηγορία. Το θέμα είναι να μην αλλάξει η φιλοσοφία, να έρθουν και πάλι καινούργια παιδιά. Το κέρδος είναι ότι υπάρχουν 10 παιδιά ηλικίας 15 έως 18 χρονών, 19 παιδιά του χωριού, τα οποία πιστέψανε στο ότι δεν θα αδικηθούν την ώρα που θα δείχνουν μέσω γήπεδο ότι μπορούν να προσφέρουν στην ομάδα και να μπουν στην ομάδα, με αποτέλεσμα να τους ανεβάσει και αυτούς σε επίπεδο. Νομίζω ότι όσο πιο δίκαια μπόρεσα να διαχειριστώ με βάση τις ανάγκες της ομάδος, αλλά και τα παιδιά αυτά τα οποία έρχονται με όνειρα από πίσω και δουλεύοντας καθημερινά, αυτό είναι η παρακαταθήκη. Νομίζω ότι είναι το πιο μεγάλο κέρδος για τον Ιωνικό, που αν τα διαχειριστεί, γιατί είναι μια ποδοσφαιρομάνα, μπορεί και τα επόμενα χρόνια να βγάλει ένα καινούριο Χριστοδουλόπουλο. Με το Κεχαγιά τι γίνεται? Ένα καινούριο... Με τα Κεχαγιά τι γίνεται δίδει, με την ευκαιρία αυτή? Γιατί, να πούμε και αυτούς δηλαδή, ότι ναι, υπάρχουν παίχτες οι οποίοι παίζουν Super League που είναι από το χωριό, παίχτες που παίξαν κατά το παρελθόν. Ναι. Ας είναι αυτοί το άστρο που θα τους... που θα βλέπουν για να μπορούν να πάνε και αυτοί ένα βήμα παρακάτω. Με τον τέτοιο τι γίνεται? Με τον Κεχαγιά. Συνεχίζει να οριμάζει σαν ποδοσφαιρικά, αν και για να είμαι ειλικρινής δεν περνάει τον τελευταίο μήνα τα καλύτερά του, γιατί το παιδί έχει στρεσαριστεί, το έχουν πιέσει πάρα πολύ, πολλοί μάνατζερς, πολλοί παράγοντες, πολύ. Ακούγονται κάτι για Άρη, ακούγεται. Κώστα μου, δεν μπορώ να ξέρω τίποτε, εμένα η δουλειά μου σταματάει συμβουλευτικά απέναντί του μέχρι το σημείο που μου ζητάει τη γνώμη μου για κάποια πράγματα. Δεν ξέρω τι θα αποφασιστεί, δεν ξέρω ποιο θα... Όταν εγώ μόνο απέναντί του, όταν με ρωτάει κάτι, γιατί εντάξει μου συμβουλεύεται το παιδί, δεν μπορώ να... εκεί λέω τη γνώμη μου. Το τι θα γίνει όμως δεν το ξέρουμε. Το Κεχαγιάς είναι ακόμη... Είναι γεννημένος το 2000, είναι παίκτης του Ιωνικού φυσικά. Ναι. Πρέπει να δουλέψει, να συνεχίσει να δουλεύει οπουδήποτε και να βρεθεί. Ναι. Νομίζω ότι έχει τα προσόντα να... αυτό που λέμε εμείς κοινά στους τυρικάδες, να φάει ένα κομμάτι ψωμί από το ποδόσφαιρο. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και δεν είναι μόνο αυτός, έτσι. Το ναι, ξαναλέω για να μην αδικήσω και τα άλλα παιδιά. Ναι, είπα, έχει και όντως ο Ιωνικός έχει, ναι, έχει, συμφωνώ. Συμφωνώ σε αυτό, απλά έτυχε ο Κεχαγιάς να ακούγεται ότι έχει... Και κάτι ακόμη, ότι ο Κεχαγιάς με την απόδοσή του και με την πίστη του στις δυνατότητες του και με τα αποτελέσματα που είχε, τραβάει προς τα πάνω και τους επόμενους που έρχονται από κάτω. Συμφωνώ. Τους συμμαθητές του, συμφωνώ, αυτούς που είναι ένα χρόνο μικρότεροι, δύο χρόνια μικρότεροι, τον βλέπουν ότι αυτός βγήκε στην κορυφή του τον. Είναι τρίτη ηλικίου φέτος. Ναι, είναι δευτέρα ηλικίου, γιατί δευτέρα, έχει κάτι μια χρονιά. Ναι. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, coach. Και καλή επιτυχία και στον τελικό. Αρένα 89,4.